Και τώρα θα τρέξουμε τη σφαίρα να δούμε πώς κινείται και τα αντίστοιχα διαγράμματα ταχύτητας και θέσεως. Λοιπόν, το σημαντικό είναι ότι μπορούμε να ξαναγυρίσουμε πίσω τη σφαίρα και να τη δούμε καρέ-καρέ. Πάμε λοιπόν. Προχωράει. Πλησιάζει. Εδώ βλέπουμε πώς είναι η ταχύτητά του τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, δηλαδή γύρω στο 5,5, και αντίστοιχα ποια είναι η θέση του από κάτω. Προχωράμε λοιπόν. Εδώ ακούστηκε ο ήχος της σύγκρουσης και παρατηρούμε ότι η ταχύτητα έπεσε κάτω από το 0 και πέρασε σε αρνητικές τιμές. Εδώ βλέπουμε το μέτρο της ταχύτητας και την φορά που είναι προς τα αρνητικά. Επιπλέον παρατηρούμε στο διάγραμμα θέσεως ότι η θέση αυτή είναι και η μέγιστη απομάκρυνση από την θέση ισορροπίας που είναι το 0 ή αντίστοιχα εδώ η αρχή των δύο αξώνων. Προχωρώντας μετά απομακρύνεται από το σημείο σύγκρουσης η σφαίρα, επιστρέφει προς την αρχή. Και βλέπουμε εδώ πώς τελειώνουν τα διαγράμματα ταχύτητας θέσεως.